Μια έκρηξη βόμβας είχαμε χθες βράδυ στη Λεμεσό. Καλησπέρα από τη Λεμεσό. Άκαρπες απέβησαν μέχρι στιγμής οι έρευνες της αστυνομίας για τον εντοπισμό και τη σύλληψη των γνωστών που τοποθέτησαν χθες βράδυ τη βόμβα κάτω από το αυτοκίνητο. Η εκοφανική έκρηξη σημειώθηκε λίγο πριν από τις 8. Από ό,τι φαίνεται πάνω στο αυτοκίνητο, αλλά τι μηχανισμός είναι δεν μπορούμε να Την ώρα της έκρηξης οι ένοικοι του σπιτιού ήταν μέσα. Ναι. Ξάπλα δεν γουστάρω. Συνέχεια προσπαθώ τη Λεμεσό να καταλάβω. Απ' το δικό της το γλυκό κρασί πιστά να μεταλάβω. Ξεκινάω την ημέρα τριγυρνώντας τα καφέ. Με μια δόση καφεΐνης που φεύγει και το στρες. Το βραδάκι προχωράω σαν πιστώσεις στα μπαράκια. Με Γιάκωβο Δανιήλ και γαλλικά τα τσιγαράκια. Συνεχίζω και στα κλαμπ με τον μπάσο στο στομάχι. Με την Παρούμαν μπροστά μου και το διάβολο στη ράκη. Πιο αργά με στα υπόγεια με αρτίστες και σουξέ. Πουλάω την ψυχή μου σε ένα έρωτα σικέ. Και τα πίνω και τα σπάω. Τα λεφτά μου τα χαλάω. Για το μέλλον, το παρόν, το παρελθόν που κουβαλάω. Και σαν διασύπια τη νύχτα το παθαίνω το πρωί. Στην παραλία περιμένω την ολόχρυση αυγή. Λεμεσός, Λεμεσός, κρασί, καμάκι και ερωτισμός. Λεμεσός, Λεμεσός, παρανομία και πληθωρισμός. Λεμεσός, Λεμεσός, μαγιά, μαγεία και Μεσόγειος. Λεμεσός, Λεμεσός, με βούλας μ' απειλείς, με παιδεύεις, μα εγώ σ' αγαπώ. Θέλω κέφι, θέλω γλέτη, χαβαλέ και καρναβάλι. Μα τις μάσκες της ζωής τις φοράνε κάποιοι άλλοι. Βαρέθηκα τα λόγια για υπόκοσμο και βία. Τώρα μας έβγαλαν για ανέκδοτα από τη Λευκοσία. Εδώ Θεός, λαός και αίμα ζωντανεύουν τις κατάδες. Στα λιμάνια και στα γήπεδα, στις θάλασσες και αλάνες. Και εκεί που πάει να σβήσει η πίστη μέσα σε εκκλησίες των χουλικάνων οι μανάδες. Ανάβουνε λαμπάδες. Βάζω νερό μες στη φωτιά, βάζω φωτιά μες στο νερό. Γιατί δεν ξέρω πια αν είμαι θύραμα ή κυνηγός. Δεν ξέρω πια αν είμαι μουσικός ή εγκληματίας. Κι αυτές πολλές τις ενοχές πάνε να μου σπάσει την καρδία. Μπορεί η ζωή που κάνω κάποια μέρα να με βλάψει. Μα αυτό που νιώθω μέσα μου δεν πρόκειται να αλλάξει. Δυο είναι τα μέρη που ποτέ μου δεν ξεχνώ. Το ένα η Βοσνία και το άλλο Λεμεσός. Εδώ δεν είναι η Αθήνα. Εδώ είναι η Λεμεσός. Εδώ δεν είναι το Λονδίνο. Εδώ είναι η Λεμεσός. Εδώ δεν είναι το Las Vegas. Εδώ είναι η Λεμεσός. Εδώ δεν είναι το Σικάγο. Εδώ είναι η Λεμεσός. Ναι, ναι.